Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ιωάννης Ανασόπουλος και ανήκω στην ομάδα «Η Αναποφάσιστη», η οποία παρτίζεται από τους Αθανασιάδης Δημήτριος, Βασιλιάδος Ηλιανή και Μωρέτη Άγγελο. Σήμερα θα σας περάσω στην εργασία μας στο μάθημα Εφαρμοσμένος Προγραμματισμός με Python. Όπως βλέπετε στην οθόνη σας, πάνω αριστερά βρίσκεται ένα κουμπί tutorial, το οποίο εξηγεί με απλά βήματα την χρήση της ιστοσελίδας. Παρακάτω, μπορείτε να παρατηρήσετε τους τύπους αρχείων που μπορεί να διαχειριστεί το site, το μέγιστο μέγεθος του αρχείου καθώς και το κουμπί για την επιλογή του. Πατώντας αυτό το κουμπί, ανοίγει ένα παράθυρο μέσω του οποίου ο χρήστης μπορεί να διαλέξει ένα αρχείο για να μετατρέψει. Εφόσον το επιλέξει και γίνει upload, μπορεί πλέον να διαλέξει τον τύπο αρχείου που επιθυμεί να το μετατρέψει και τέλος να το κατεβάσει. Αυτή η διαδικασία μπορεί να γίνει και από οποιονδήποτε άλλο διαθέσιμο τύπο αρχείου σε έναν άλλον.